Κολιά, έλα εδώ. Καλησπέρα σας, τι θα πάρετε? Από θάλασσινα τι έχεις? Μπαρμπούνι, γόπες, μύδια, χταπόδι, καλαμάρι, αυτά. Μπαρμπούνια θα πάρω. Μπαρμπούνια θα περιμένετε όμως. Άστο. Φέρω μία γόπες τότε. Μία γόπες. Πατάτες, σαλάτα, τίποτα? Μία πατάτες θα μου φέρεις. Από σαλάτες τι έχει? Έχει μελιτζάνα, αγκουροτομάτα, χωριάτικη. Χωριάτικη. Καλά. Θα πιείτε τίποτα? 9 μπύρες. Εντάξει. Τώρα έρχονται οι γόπες, είναι έτοιμες.